ιδιαίτερα σημαντική είναι η παρουσίαση του βιβλίου «Το ενεργειακό μέλλον και περιβάλλον», το οποίο εξέδωσε ο Ανδρέας Γερμανός, εκδός Γερμανός. Είναι δίπλα μου ο κύριος Γερμανός, θα μας μιλήσει για το βιβλίο. Εγώ εκείνο το οποίο έχω να πω είναι ότι η παρουσίαση του βιβλίου θα γίνει τη Δευτέρα στις 18 Νοεμβρίου, την αμέσως επόμενη Δευτέρα, στο ξενοδοχείο Γαλαξίας στις 6.30 ώρα το απόγευμα. Θα μιλήσουν για το βιβλίο ο Θανάσης Μητρόπουλος, πρόεδρος του ΤΕΗ Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, που όλοι ξέρουν ότι είναι και καθηγητής στο τμήμα φυσικού αερίου και πετρελαίου. Ο Μαθιός Ρήγας, που είναι πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Energean Oil and Gas, πλέον ένα πολύ γνωστό και οικείο πρόσωπο σε όλους μας ως επενδυτής για τα πετρελαϊκά ζητήματα στην περιοχή μας. Ο συγγραφέας, ένας εκ των συγγραφέων των βιβλίων, ο κύριος Μιχάλης Οικονομίδης, που είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Χιούστον, και ο κύριος Όλμον Κασίνης, που είναι διευθυντής σε εταιρεία παροχή συμβουλών σε τέτοια θέματα ενεργειακού χαρακτήρα. Δεν είναι μονάχα τα πετρέλαια που είχαν ανακαλυφθεί κάτω και εξορύχθηκαν τα 20 χρόνια περίπου που πέρασαν από τότε, αλλά και άλλα κοιτάσματα που πιθανόν να βρεθούν, γίνονται έρευνες ήδη, αλλά και η ίδια η πορεία του αερίου, του φυσικού αερίου, όπως θα μας έρθει από την Ανατολή ή από τον Νότο. Ήδη έχουμε μία σειρά από αντιδράσεις για τον ΟΤΑΚ, ο οποίος όμως από την άλλη πλευρά διαφημίζεται πως είναι ένα πολύ σπουδαίο όπλο γεωπολιτικού χαρακτήρα στα χέρια της ελληνικής κυβέρνησης, του κράτους μας, και παράλληλα βεβαίως και όλες οι συζητήσεις που έχουν ανοίξει τον τελευταίο καιρό σε σχέση με την διακίνηση του υλοποιημένου φυσικού αερίου. Για όλα αυτά λοιπόν τα ζητήματα θα συζητήσουμε τη Δευτέρα, γιατί είναι πραγματικά θέματα τα οποία ενδιαφέρουν ιδιαίτερα τους καρβαλιώτες. Δίνω το λόγο στον κύριο Γερμανό για να μας παρουσιάσει και αυτός πολύ σύντομα το βιβλίο. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Καβάλα, τον κύριο Σιμιτσί, που αγκάλιασε και έθεσε υπό την αιγίδα του την παρουσίαση του βιβλίου, όπως και το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, που το είδε πολύ θετικά. Και θέλω να πω ότι η παρουσίαση του συγκεκριμένου βιβλίου, το οποίο έχω στα χέρια μου και θα το δώσω στον Δήμαρχο, τον πρώτο πολίτη της Καβάλα σήμερα, λοιπόν, έχει ένα σκοπό, ότι θεωρούμε ότι η μόνη περιοχή στην Ελλάδα που παράγει πετρέλαιο σήμερα είναι η περιοχή της Θάσου, της Καβάλας, η δική σας περιοχή. Μιλώντας με τον συγγραφέα, τον κύριο Οικονομίδη, τον Μιχάλη, και πώς θα γίνει η παρουσίαση του βιβλίου, ακριβώς και ο ίδιος, επειδή θεωρείται μια μεγάλη φυσιογνωμία, την οποία θα το γνωρίσετε τη Δευτέρα όταν έρθει στην Καβάλα. Λοιπόν, και έρχεται απευθείας από το Χιούστον και πολλά ταξίδια τα οποία έχει κάνει, τιμώντας ακριβώς την Καβάλα για να μπορέσει να μιλήσει ευρύτερα. Όχι τόσο για το βιβλίο, αλλά και για όλα αυτά τα θέματα τα οποία ανέπτυξε προηγουμένως ο Δήμαρχος, για να μπορέσει λοιπόν να δώσει τις δικές του σκέψεις και παρουσιάσεις γύρω από το θέμα της εξέλιξης της ενέργειας στον ευρύτερο χώρο που ξεκινάει από την Κύπρο, το Αιγαίο και φτάνει λοιπόν μέχρι τη συγκεκριμένη περιοχή της Θάσου που παράγει το πετρέλαιο. Επομένως, μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος γνωρίζει πολύ καλά τα θέματα και το βιβλίο λοιπόν αποτελεί ένα οδηγό, όπου ακριβώς μέσα στα 13 κεφάλαια του μπορεί να δώσει εκείνα τα στοιχεία, μια και όλοι μιλάμε σήμερα για την ενέργεια και πρέπει να ενημερωθούμε, ώστε όταν μιλάμε και συζητάμε ή όταν παίρνουμε και συνεντεύξεις ως δημοσιογράφοι ή άλλες κατηγορίες που θέλουν να αναμειχθούν ή να δουλέψουν στον χώρο του πετρελαίου, να μπορούν να γνωρίζουν ακριβώς τι είναι το θέμα της ενέργειας ευρύτερα πια και να μην κάνουμε λάθη και να μην επιθέτουμε. Λοιπόν, πιστεύουμε ότι το βιβλίο αυτό δεν είναι ένα βιβλίο το οποίο μένει στις προθήκες στο βιβλιοπωλείο και περιμένει να το αγοράσει κανείς. Είναι ένα βιβλίο το οποίο θεωρούμε σημαντικό στην πορεία της βιβλιογραφίας για την ενέργεια στην Ελλάδα, και ακριβώς αυτό μας είπε και ο ίδιος ο Υπουργός Ενέργειας της Ελλάδος, παίρνοντας το βιβλίο στα χέρια του. Ακριβώς μας είπε ο κ. Μανιάδης ότι ίσως είναι η αρχή πια για να εμφανιστεί η ελληνική βιβλιογραφία με τέτοιου είδους βιβλία. Δεν είναι από την αρχή το βιβλίο μια καταγραφή, αλλά μια ιστορική εξέλιξη, το οποίο παρουσιάζεται βήμα-βήμα στα 13 κεφάλαια τα οποία σας ανέφερα. Στο τελευταίο κεφάλαιο, λοιπόν, στο 13ο,
αναφέρεται στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο και τα κοιτάσματα των υδρογοναθράκων που πρόσφατα ανακαλύφθηκαν στην περιοχή. Επομένως, ως δημοσιογράφοι, μεθαύριο τη Δευτέρα, θα έχετε την ευκαιρία λοιπόν και με τον κύριο Κασίνη, ο οποίος ήταν ο άνθρωπος και ο σύμβουλος της Κυπριακής Δημοκρατίας για τα πετρέλαια, αλλά και για τον κύριο Νικονομίδη, αλλά και με τους άλλους τους καθηγητές εδώ πέρα και τους σύμβουλους ενέργειας, θα μπορέσετε να έχετε μια ολοκληρωμένη αντίληψη γύρω από το θέμα το οποίο κουβεντιάζουμε. Να συμπληρώσω ότι οι συνδιοργανωτές μαζί με το Δήμο δηλαδή Καβάλας είναι το Επιμελητήριο Καβάλας, η Ομοσπονδία Κυπριακών Οργανώσεων Ελλάδας, η Ένωση Κυπρίων Καβάλας, φυσικά η εκδόση Γερμανός και το ΤΕΙ Καβάλας, και εννοείται θα μας κάνει την τιμή να είναι μεταξύ των ομιλητών ο πρόεδρος.